Ναι, τι κάνετε. Γεια σας παιδες. Πού είμαστε? Δεν το ξέρω εγώ αυτό το map ρε. Τι είναι αυτό, γεμάτο ψιδιανούς είναι ρε. Ωραία, Θεό μας πάσουν το αυγό έτσι. Όχι. Λοιπόν παιδες, Λυκόπαν. έχει λαγκάρει το κινητό μου, ξανά. Την ίδια μέρα βλέπετε μάλλον το ίδιο επεισόδιο. Όχι, διαφορετικό επεισόδιο βλέπετε. Το δεύτερο επεισόδιο. Και τώρα είμαστε σε έναν κόσμο λίγο σκατά. Ναι, πάλι Eggwars παίζουμε. Εδώ πέρα έχουμε κολλήσει δεύτερο επεισόδιο Eggwars. Ο άλλος μιλάει τουρκικά. Ο άλλος του Ανέστη, ο άλλος γεια σου είναι... Ανέστη. Μας απορρίπτει ο Ανέστης. Μα δεν σε βλέπω, αλλά χαντμπάλ. Ποιος έγραψε έτσι ρε? Τι έγραψε? Εσύ το είπες το αλλά χαντμπουμπά. Αλλά χαντμπάλ, ναι. Μη λες τέτοιες λέξεις. Θα σε κάνω report. Τι έκανες ρε? Το chat λες. Θέλω κι εγώ, αλλά εμένα δεν μου δίνει. Εμένα μου λέει ότι χαχα, φάει lag. Log. Φιλαράκι, Πόσο εγώ θα... θέλει τώρα αυτό? 20 iron ingots. Ωραία. Μαζεύουμε 10 και ανοίγουμε ταυτόχρονα και το gold. Να είμαστε γρήγοροι, κατάλαβες. Εγώ ξεκίνησα ήδη, φτιάχνω στολή. Ωραία, φτιάξεις στολή να είσαι έτοιμος να μας επιτεθούνε. Εγώ θα κάνω λίγο τις πηγές, να έχουμε πηγές. Εσύ κάνε τις πηγές, να είμαι εγώ πηγωμένο. Πηγές, παιδιά, έλα, εντάξει, είπαμε. Δώσε ένα ακόμα, ευχαριστώ. Γεια σου, ήρθα gold. 20 θέλει. Ποιο θέλει? Μάλιστα. Κάτσε, τι γίνεται εδώ, Τι κάνεις ρε? τι? Εσύ τι κάνεις αυτά τα Όχι, περίμενε, εμείς είμαστε στην μπλε, 4 άτομα. 4 άτομα είμαστε. Ναι, Πού είναι οι υπόλοιποι? 4 άτομα λέει ότι είμαστε. Μάλιστα. Σε παιδιά 6 είναι λίγο μαπά, τι να κάνουμε, αυτό το έχουμε. Το αυγό που είναι, όντως. Εκεί πέρα, να το βλέπεις. Σε ένα glowstone πάνω. Ένα. Glowstone. Κάτι που φωτίζει. Glowstone παίζει να είναι, δεν ξέρω τι είναι. Αυτό βγάζει χρυσό ή δεν βγάζει? Όχι, τώρα θα το κάνω να βγάζει σε λίγο. Ποιος το παίρνει? Τα παίρνει αυτοί που δεν βλέπουμε. Α, Δεν ωραία. τα παίρνει ο Νίκος κατευθείαν ο Αργυράκης και πέρα να πει ο Ποιος Νίκος. ξεκίνησε και φτιάχνει τέτοιο ρε? Τι? Σου λέω παίκτες που δεν βλέπουμε. Άι, κορόστρας! Επειδή οι σερβερς κολλάνε. Τι παιδιά, βλέπετε τι βλέπω. Εγώ δεν βλέπω. Είμαι σε λες και είναι μια μπιχλιά εδώ, δεν. Δεν μ' άρεσε ούτε με αυτό το map. Θα πάμε μετά σε άλλο map. Μόνο θα ξανατραβήξουμε μετά ή όχι. Φύγε! Είμαι εγώ εδώ. Generation. Ναι, φύγε. Κοίτα, ο άλλος χτίζει ρε, μπετόβλακας. Παιδιά έχει μεγάλη φάση. Εν τω μεταξύ κάθεται και χτίζει και το πάει τώρα, το πάει φιδάκι. Κατευθείαν πάει να χωθεί στους κόκκινους, να νικήσει. Στους κόκκινους πάει, δεν πάει στο κέντρο. Όχι, πάει στους κόκκινους. Αυγό ποιο είναι? Και άλλους έξυπνους έχει μάνα σου εκτός από σένα. Κοίτα τον ήδη μπήκε ρε. Gold, άνοιξε το gold. Πότε το πρόλαβε και το άνοιξε? Δεν ξέρω. Δεν το άνοιξε, απλώς Νίκο. Είσαι πανέξυπνος, μπράβο να μου. Πρέπει να πούμε στο κέντρο, Νέστη. Γιατί? Πώς θα πάμε? Λες τι έκανες εκεί πέρα? Άνοιξε ένα τέτοιο iron. Δεν είναι το πιστό, ήτανε. Κοίτα τι κάνει ο άλλος ρε. Μας έρχονται. Τι μας έρχονται? Κοίτα λίγο τους κόκκινους. Τους έκανε ο δικός μας μονοπάτι και μας έρχονται. Έχουν σπαθεί ρε. Βλέπεις κόκκινο τώρα εσύ? Βλέπω τους κόκκινους που έρχονται. Τώρα τους είδα κι εγώ, γεια σας. Γεια σας, εδώ θα γίνει η κηδεία μας. Όχι τόσο σύντομο, μετά θα ξαναμπούμε, δεν παίζω εγώ τόσο σύντομο. Δεν παίζω σωστά. Μας πέσαν το αυγό, μας πέσαν το αυγό. Όχι το δικό μας, το δικό τους έσπασαν. Το ξέρω. Οπότε δεν πρέπει να πεθάνουμε ούτε μια φορά να έχεις τώρα. Κάνε σπαθί ρε γρήγορα. Έρχονται. Χτύπα το! Λοιπόν, που έκανε στον πισινό. Άστα. Έκανα σπαθί. Έκανα σπαθί. Όχι. Εξαφανίστηκε ο κόκκινος. Θέλει. Εντάξει. Ποιος το καταστρέφει? Ανέστη, εντάξει. Τώρα μπορώ να αμυνθώ λίγο. Έκανα ξύλινο σπαθί. Εγώ Κάνε έκανα stone. όπως και δίποτε, οι κόκκινοι μας έρχονται. Είμαστε οι νουμπάδες. Ετοιμάσουν να σε ξεφτυλίσουν για δεύτερη. Ο δικός μας ο μπλε είναι hacker. Έρχεται να μας χακάρει έρχεται να μας χακάρει όλους.
Πώς τα έχει ανοίξει όλα αυτά, πότε έχει προλάβει να τα ανοίξει όλα αυτά. Περιοδικό φαινόμενο, δεν το ξέρεις. Δηλαδή, χέζει αυτό. αέρον αυτός ο Ποιος άνθρωπος, τι αυτός? κάνει. Πάλι εξαφανίστηκε. Ανέστη πρέπει να πάμε κέντρο, αυτός δεν πάει καλά ρε. Αυτός Έχουμε δεν παίζω εγώ τέτοιο. με hackers ρε. Έχουμε πρόβλημα, σε λέω. Εγώ δεν σκόμαστε στο αυγό. Δύο maps, δύο φορές έχουμε πάει, ο άλλος έκανε hack στο regenerator να πετάει καρότα. Πανέξω το παιδί, δεν λέω, εντάξει, να πετάει καρότα. Καρότα. Δηλαδή, για να κερδίσει το παιχνίδι τι χρειάζεσαι, καρότα. Ναι, ειδικά για να κερδίσει ένα τέτοιο παιχνίδι τόσο πολύ δύσκολο Καρότα. που το παίζουν πεντάχρονα παιδιά, όπως είμαστε εμείς. Άνα, μπράβο. Μας έχετε κόκκινος. Ποιος? Εδώ πέρα, να χτυπάς εδώ πέρα φίλος. Γεια σου Ήρθε. φίλε ρε. Με χτυπάει ένας Ήρθε. κόκκινος, πέθανα, τέλειωσε το παιχνίδι για μένα πια. Γιατί? Με σκότωσαν. Κάτσε. Αυτό ήτανε, Ανέστη που είσαι, να σε δω που είσαι. Ανέστη που είσαι ρε μαλάκα. Ποιος με κουπάνε έρευνες πόσο, πώς είναι. Κύριε Λέισον. Κόβουμε, πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι, να ξαναπαίρνουμε. Μπήκα, γίνεται πήγα να- 3 άτομα μες, 3 άτομα μες. Ελάτε. Δεν με πιάνετε. Όχι να σας... Τι είναι αυτό και πα... Ναι, πιο τέτοιο δεν μπορούσε να το βάλει λίγο πιο ανοιχτό. Να είναι το αυγό. Πιο τέτοιο, ρε παιδάκι, πώς το λένε. Άνοιξε το και βάλτε Να Πού είναι... είναι το generator. Α, να ξαναχαιρετήσουμε. Α, όχι δεν ξαναχαιρετάμε. Όχι, δεν ξαναχαιρετήσουμε. Γεια σας φίλοι, γεια σας όχι. Γυρίσαμε, εντάξει. Παίζουμε το δεύτερο τέτοιο. Ο Παίζουμε οποίος το τύπος εδώ στήθηκε και θέλει να κοπανάει τον κόλλο του στην κολόνα. Δεν μας αφήνει να πάρουμε εμείς κανένα generator. Περίμενε λίγο να του γράψω My friend go away. Όχι πλάκα. Εγώ δεν μπορώ να πω άλλο κιόλας ρε. Φύγε! Φύγε. Α, πήρα ένα. Φύγε. Α, και εγώ το πήρα. Όχι, εγώ το πήρα. Αποκλείεται. Είμαστε τόσο αργοπορημένοι. Τι κάνει αυτός, το έχεις πρόσεξε τι κάνει. Ναι, ρε, στείνει το πισινούλι του. Γράψ του, είσαι ανώμαλος. You're anomalous. You're anomalous. You are ανώμαλος. Συζητά τώρα μαζί του, περίμενε. Κοίτα, με κοιτάει. Νοήματα, κάτσε. Τέλος, βάλ. Είναι μπετόβλακας ο τύπος. Ω, καλά. Κοίτα εκεί. Παπα μια γοργόνα. Κάτσε να κάνω βλακίες για να παίρνω το iron. Μπε. Αποκλείεται να μην έχει πουθενά αλλού iron. Αν έχεις ψάξει λίγο ρε. Δεν έχει. Δεν έχει. Όχι. Καλά. Αυτό κι αν πρέπει να το κάνει τα τελευταία level. Εδώ ο Χριστός λέω. Χριστό. Ο Πού Χρυσός πάει ρε, πού έφυγε. θέλει, μάζεψε, έφυγε. Όχι, εντάξει. Παίρνε. Φύγε. Ένα iron και δεν το είδα κανένα. Πάρ' το Ανέστη. Σώσε μας. Φαίνεται σαν να σπάς το λαιμός. Λίγο νεράκι να πιω. Του Θεού. Εγώ δεν έχω νερό. Παιδιά, το PC μου πρώτη φορά το πιάνω ζεστό, Γιατί είναι ζεστό. Ζεστό, όχι καυτό, κατάλαβες τι εννοώ ζεστό. Εδώ, Ανέστη. Έχεις 10. 20 θέλει. Τι 20 είναι για να σε φτιάξουμε ρε, πας καλά. Τι να φτιάξεις, το χρυσό. Ναι, Πόσα έχεις. δευτά. Έχω 12. Ωραία. Φτάνουνε, φέρτα. Να ανοίξουμε το χρυσό. Έχεις 12. Ναι, 13. Αφήστε παίρνω. λίγο να αυξήσουμε αυτό το ταλέρι του. Πότε έφτιαξε πανοπλία. Πήρε ό,τι πήρε, αυτός και έφυγε ρε. Να τον έτσι φτάνει ρε. Το αναβαθμίζω το iron. Ωραία, φύγε. Φύγε να μαζέψουν και να πάνε. Ωραία. Φύγε. Πάνε, κάνε πανοπλίες για μένα, για σένα, για Δεν ξέρω. έχω πολλά ρε, τώρα 2 έχω. Θα σου κάνω το Έλα, στα αφήνω εδώ, έλα πάρτα. Θα τα μαζεύω εγώ και θα στα δίνω, έλα. Ανέστη, έλα εδώ ρε. Πίσω σου, πάρτα. Ανέστη, έλα εδώ ρε. Δεν θέλω να μετρήσεις καρότα. Πυροσβεστική. Είμαστε pink, σωστά. Ρε, έχω ντρεφύγει από εκεί, θα τα παίρνεις όλα. Τι χοντροχαρκούδα, εγώ τα παίρνω όλα. Εσύ το παίρνεις σίγουρα. Ναι, εγώ. Ωραία, παίρνω κι εγώ μερικά τώρα. Δικά μου είναι άστο. Γρήγορα ελέγξτε λίγο τη γύρω περιοχή. Γράψτε το μήνυμα να ελέγξει την περιοχή. Να δούμε. Πώς γράφει το check.
Όχι, στα ελληνικά, έλεγξε το περιοχή. Μα δεν είναι Έλληνας, ρε. Check in the area, κάπως έτσι. Πες τον ό,τι θέλεις. Γράψε το όπως θέλεις. Παιδιά, συγγνώμη, τα αγγλικά μου είναι σκατά. Τώρα, ανοίξω το- τι έγραψε? You can buy... Αυτό είναι του σερβερ, ρε. Μην το κοιτάς. Εντάξει, δεν το κοιτάω. Ούτε αυτό να μην κοιτάω. Λοιπόν, Ανέστη, να ανοίξω το τέτοιο. Oh, no. Άνοιξε ό,τι θέλεις. Ανοίξω Δεν το με gold. απασχολεί. Φύγε από μπροστά μου, μη σου κάνω κηδεία, Λοιπόν, άνοιξε το gold, να ξέρεις, το έχουμε και gold τώρα. Είμαστε πολύ αργοί. Αφού με αυτό το πράγμα. Βρε χόντρε, φύγε από τη μέση. Χοντρέ. Γράψε τον fat people, go away. Τώρα να μην γράψω κάτι τώρα εδώ πέρα, γιατί θα μας... Αυτά θα κοπούν στο... Και τα λίγα subs που έχουμε θα φύγουνε. αυτά Θα θα- γράψω τίποτα τώρα. Αυτά θα κοπούν στο μοντάζ, Όχι, απλώς δεν μπήκα ένα beep μέσα. Α. Δικά μου είναι, δεν σου ίδιο ρε. Φύγε εδώ. Go away. Πάω να πάρω το μπρε. Ρε, δεν έχω τίποτα ρε φίλε, δεν έχω τίποτα. Βλέπεις αφορά κάτι. Έχεις γίνει του μπανάκι εσύ και εμένα δεν με αφήνεις τίποτα. Κι εγώ. Α, νίκες, ευχαριστώ για το καρότα, δεν έπρεπε. Τίποτα ρε φιλαράκο. Thank you very much. Πόσο θέλει? 10 gold για να κάνουμε αυτό να πηγαίνει σαν κάρβουνο. Πόσα gold έχεις? Λοιπόν, έχω 4, εσύ πόσο έχεις? 5. Έλα, φέρτα. Έλα, πάρτα. Στο gold είναι. Το είδε. Αυτό είναι ρε. δικό μου! Ένα ακόμα. Τι? Φτύστο. Πες τον να αναφύγει γιατί θα τους πάω. Φτύστο. Τώρα θα πηγαίνει το goal, το τέτοιο σαν του βάλαμε την μπουφλόν στον κόλο. Πουμ! Εντάξει, έφυγε, εντάξει παιδιά. Νίκε, Μας πεις- μπορείς να μου κάνεις παθιά και τέτοια? Ναι, θα σου κάνω ρε. Πάνε κάνε μου να μαζέψω λίγο τέτοιο. Και παραπλία θέλεις. Πανοπλία έχω, αν μπορείς κάνε μου την... Όχι, μην μου κάνεις την επόμενη. Ας το κάνε μου σπαθί και αξίνα. Ωραία. Κοίτα τώρα πώς πάει. Αμυθίας μάζεψε. Φύγε λίγο να τα μαζέψω, φύγε να τα μαζέψω. Ωραία, τι σου κάνω είπες? Σπαθί, σπαθί και αξίνα. Σπαθί. Χρειάζομαι κι άλλα. Έλα πάρ' το σπαθί σου. Τι θέλει, 20 gold. Έλα, στο πέταξε το σπαθί, ρε. Πήρα. Θέλω κι εγώ ένα σπαθί όμως, φύγε λίγο ρε. Τι θέλεις? Σπαθί. Δεν Έλα, έχω άλλα υλικά. έλα. Ευχαριστώ. Λίγο Παρακαλώ. Πόσα τέτοια, άλλα, έλα πίσω σου. Μάζευε, εσύ μάζευε. Νιώθω σαν φάλε. 10 gold eagons. Έχεις και gold μήπως? Ωραία. Μ' αρέσει που τα κοιτάς κιόλας. What? Gold. Ωραία. Κάτσε να μαζέψουμε άλλα 10 για να πάει γρήγορα αυτό το yellow. Να, το... Έλα, λίγο ακόμα θέλω. Έχεις χρυσό. Τώρα θα κάνω να είναι... Θα το πάω level 2 για να βγάλει περισσότερο χρυσό. Άμα μου βγάλει καθόλου... Αυτός φίλε κάνει πανοπλίες. Α, ναι, πόσο... Θα πρέπει να αναβάθμιση αυτό. Μάλλον. Δεν μπορώ. Έφυγε. Αυτός είναι έτοιμος να φύγει στο κέντρο να πάει. Να πάει. Ανέστη, Έλα. αυτός είναι δικός μας τώρα. Είναι Ναι. ένα stack. Ανέστη, φέρε μου μερικά και θέλω κι εγώ. Τι Το γρήγορα. gold το έκανα να πηγαίνει πολύ γρήγορα. Έλα, Level 2. έλα πάρε, σου δίνω. Ωραία, φέρε. Πάρτα και φύγε. Θα μαζέψω πάλι. Ωραία, ευχαριστώ Ανέστη. Παρακαλώ δύο. Θα θέλει gold αυτό. Αυτός πάει στο κέντρο, τώρα τι κάνουμε εμείς? Πας και εσύ. Θες απάντηση τώρα? Diamond. Δεν ξέρω, αυτόν τον φοβάμαι. Κοίτα τι κάνει εκεί. Έκανα βλακεία. Έχω 2 το τώρα. Αυτός πήγε κέντρο. Άστα, θα μας φέρει τέτοιο ρε. Θα μας φέρει γεμάτη, καλός θα είναι. Πρέπει να μάθουμε να παίζουμε. Τα πέταξε όλα έξω, έτσι. Νομίζω δεν θα μας φέρει διαμάντι, πάω κι εγώ. Πάνε και εσύ εδώ πέρα, εγώ... Αλλά δεν μπορώ να ανέβω. Κοίτα τον πετόφλακα. Μην πέσεις. Ανέστη, έχουμε καλύψει το αυγό μας, έχουμε πάρει χαμπάρι καθόλου αυτό? Το κάλυψες. Όχι! Κάλυψε. Θα καλύψω, περίμενε. Λοιπόν, θέλω blocks. Θέλω αυτά τα blocks. Χρυσό κάτι καθόλου. Ωραία. Λοιπόν, μην παίρνεις το gold, θα το παίρνω εγώ και να βάλω ψυγενό. Είδες πριν πόσο άντεξε. Θέλει αναβάθμιση. Κάτω αναβάθμιση, μπορεί. Πόσο θέλει? 20. Α, όπου να είναι, σε λίγο. Έλα, έχω δύο κι εγώ. Α, θέρτα, φτύστα. Άφησα.
Ωραία, έχουμε ακριβώς. Εγώ μαζεύω το σίδερο. Εντάξει. Μπράβο. Οπότε Μαζεύω το- καλύβω λίγο απ' έξω εγώ μέσα. Να κάνω ξύνα, να κάνω τόξο. Κάνε ξύνα. Ο τόξο χρειάζεται diamond. Ναι, τόξο χρειάζομαι diamond, δεν μπορώ να κάνω. Πάω για ξύνα. Ούτε φαγή, πρέπει να πάρω φαγή κιόλας. Εντάξει, παιδιά, είμαστε λίγο νουμπάκια, τι να κάνουμε, αλλά καταφέρουμε κάτι. Αυτός πέθανε, πέθανες! Κάνω να πάθεις. Θες ξύνα. Εγώ, αυτός ξαναπάει γυμνός έτσι πως είναι, ρε. Καλά κάνει, είναι μαζοχιστής. Όχι, φύγε, δεν θα πάρεις τίποτα εσύ, ρε. Έλα, Νίκε, έλα, Ναι. πίσω σου. Με πήρε τα gold! Αυτό σου πας στη μόρη! Νίκε, πάρε την αξίνα πίσω σου. Πίσω σου, κάνε ένα βήμα πίσω, Το εντάξει. πήρα. Πάνε και λίγο πίσω σαν κέντρο. Την πήρα. Φύγε, ρε, παίρνει gold, ρε. Αυτός τώρα κάνει τέτοιο, παίζει τέτοιο. Μεγάλο πρόβλημα θα μας κάνει. Μας δημιουργεί βασικά. Το κέντρο ποιο είναι? Ποιο είναι το κέντρο? Φύγε, go away, Εκεί. go away! Εγώ πάω να... Μαλάκα. Φύγε, χοντρέ. Όταν πατάς τα παίρνεις πιο εύκολα. Πάρε blocks. Εγώ μαζεύω, τι να κάνω εγώ τώρα. Κάτσε, αυτός τι είναι, ρε. Πάρε πάρα πολλά. Αυτός είναι τέτοιο. Αυτά είναι τέτοιο, δεν τα έχω τέλει. Νίκε να κάνω glowstone. Glowstone. Ανέστη πρέπει να πάρουμε οψιδιανό, ρε. Θέλω να το δεις τόσο πολύ τώρα. Αυτά θα κοπώ στο μοντάζ. Μπι. Πώς εγώ? Όχι, ρε. Θέλω να πάρω οψιδιανό, τι θέλεις. 20 diamonds. Όχι, δεν φεύγω, ρε. Μη φεύγει. Άντε στο καλό και εσένα. Αγανάκτης πια. Χώστου. 24. Πάνε μπες στο κέντρο. Ό,τι γίνει έγινε. Λάρτσι είναι ο γυράκης, ρε. Ε, Λάρτσι είναι ο γυράκης, λέω. Εντάξει, πήρε όλα τα gold που χρειαζόμασταν. Μπορούσαμε να καλύψουμε το αυγό. Έτσι και φεύγει. Χωρίς πρόβλημα, ρε. Βλαμμένο. Κρεβίστηκα τώρα. Χαμηλώστε το τηλεόραση, ρε. εμείς. Ναι, Είναι πολύ χαμηλά. αλήθεια. Τι ακούω. Ακούγεται και μέσα η δικιά μου τηλεόραση, οπότε δεν πειράζει. Είναι Τι δικά να σου. κάνουμε, δεν έχουμε Κοίτα, μεγάλη. αυτός πήγε και πήρε τέτοιο ρε. Αυτός ήθελε χρυσό για να κάνει πανοπλία. Ναι, εγώ θέλουμε χρυσό. Πιστεύω μας φτάνουν για κάποια obsidian. Τώρα 50 obsidian, 5 obsidian πιστεύω φτάνουν έτσι μπροστά. Αυτό γιατί βγάζει πολύ αργά ο χρυσός. Αυτό είναι. Στα τα μαζεύει ρε. Ξαναπάει, ξαναμαζεύει. Ναι. Μαλάκα, τώρα θέλω να το κάνω ένα report. Βγάζω. Πάρε και το Τώρα υπόλοιπο, θα ρε. γίνω εγώ τέτοιο. Βάστε κάτσε, εδώ θα κάτσω. Θα κάτσω τώρα. Ανέστη. Κάτσε σε shift που μαζεύεις πιο εύκολα. Νομίζω κάποιος έρχεται. Ήρθε green πίσω σου. Τα αυγό. Αου. Ανέστη, βοηθά. Δεν τον βλέπω ρε. Φεύγει. Έρχονται, Ανέστη, έρχονται. Ρε, χώνομαι εγώ. Μη χώνεις, εσύ θα πεθάνεις. Δεν με νοιάζει. Πέθανα! Είναι μπετόβλακας αυτός, τέλειωσε. Πέτο γκάσμα. Τώρα τι να κάνουμε, πού να πούμε, τι να πιάσουμε. Να, αυτή η green εδώ πέρα παίρνουν τα gold όλα τα πήρανε. Εγώ τα έχω. Όπα, πράσινος, Ναι, τώρα εγώ τι είναι τον glass τον πράσινο, εδώ πέρα έχει τα iron και τις Ε, πλακές. Slash και hub. Μπήκε όλα στη μέση να μας σώσει τώρα, ρε. Slash και hub, βγες. Δεν βγαίνω, εγώ μένω εδώ πέρα. Δεν στρέψει το αυγό πρώτα και μετά βγήκε. Βγήκε. Πεθάναμε, ζώσαμε το αυγό. Μας έσπασε το αυγό, είναι ηλίθιος ο τύπος. Ακόμα έχουμε ένα ακόμα γύρο ζωής, να ξέρεις. Φύγε. Μα είναι ο τύπος ηλίθιος, πήγε και τόσισε. Δεν μας αφήνει να πάρουμε. Τι να πω, ρε. Και είχα και 20 χρυσό να φανταστείς. Φύγε, χοντρέ! Φύγε! Έχει δίκιο κύρα του πετόβλακα, πήγε και χώθηκε και... Μπι. Άνοιξε πέτρα
Παιδες, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα Το επόμενο βίντεο, παιδιά, δεν θα είναι έτσι. Την επόμενη θα είμαι με το περίστροφο. Αυτό θα το σκοτώσω, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ποιο? Θα κλαίει η μάνα του. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα δείξει, μπορεί να... Κάτω τώρα, ρε. Ναι, και θα το συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, παιδιά, όχι τόσο αυτό το βίντεο. Οπότε, παιδιά, κάντε ένα like, ένα subscribe. Θα το και ένα comment συμπεριγραφεί. στο κανάλι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.